Ο κάθε ένας θα γίνει Άγιος όπως είναι, με το χαρακτήρα που έχει. Δεν υπάρχει λόγος να αλλάξουμε και να γίνουμε κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό έχουμε και Αγίους που ήταν πολεμιστές, έχουμε Αγίους που ήταν αναχωρητές, έχουμε Αγίους κοινωνικούς μέσα στον κόσμο. Ο γέροντάς μου, Ιωσήφ, ο Ησυχαστής, έγινε best seller. Εξαντλήθηκε και εκδόθηκε, ξαναεντλήθηκε, ξαναβγήκε πάλι, και επειδή μίλαγε απλά ο Εφραίμ, έτσι απλά είναι γραμμένο και το βιβλίο. Θα γελάτε και θα κλαίτε όταν το διαβάζετε. Μας έλεγε πάρα πολλά και όλο χαρά και προσπαθούσε να κρύψει τα δικά του. Αν και οι Άγιοι που έχουν απλότητα λένε τους αγώνες τους, λένε τι ζήσανε, λένε τι καταφέρανε, κινούνται στο ίδιο μήκος κύματος με τους απλούς ανθρώπους. Γιατί έχω γνωρίσει και ανθρώπους που έχουν ζήσει απίστευτα πράγματα, απίστευτα που δεν τα χωράει το μυαλό του ανθρώπου, που δεν μπήκαν ποτέ στην καρδιά του ανθρώπου, ούτε στο μυαλό του ανθρώπου. Και ο οποίος μου λέει, είπα κάτι σε έναν σοφό βιβλιοθηκάριο και κατάλαβε αμέσως τι του είπα. Και μου λέει κατάπληκτος, για να το καταλάβει, το έχει ζήσει. Ξέρετε πόσοι άνθρωποι υπάρχουν που έχουν ζήσει καταστάσεις που δεν τις λένε, ή γιατί ντρέπονται, ή γιατί δεν είναι απλοί. Σαν τον γέροντά μου, ή σαν τον Άγιο Παΐσιο, ή σαν τον Άγιο Πορφύριο, ή σαν τον παππού Ιωσήφ τον Ησυχαστή. Ήταν απλοί και τα λέγανε, δεν τρέχει τίποτα. Ο άλλος, ένας γέροντας, του λέω, γιατί δεν μιλάς? Και μου λέει, είχε έρθει ένας αρχιμαντρίτης με μια παρέα 5-6 παιδιά, νεαρούς. Σε αυτόν τον αρχιμαντρίτη, αυτός ο γέροντας είχε ανοίξει την καρδιά του και του είχε μιλήσει για καταστάσεις πνευματικές. Ο αρχιμαντρίτης τις κατάλαβε, γιατί είναι ζωή να έχει, ζει Άγιος άνθρωπος. Και αυτός ο αρχιμαντρίτης πήγε στο κελί αυτού του γέροντα και του λέει, γέροντα, να μας πείτε κάτι από αυτά που έχετε ζήσει για να καταλάβουν και από εδώ η νεολαία σήμερα ότι αυτά δεν γίνονται στα χρόνια τα παλιά, αλλά μέχρι σήμερα συμβαίνουν. Και τι του είπες? Του λέω, λέει, τους έσυλα στον Παΐσιο και στον Παπαφραίμ τον Κοτονακιώτη. Και τι έγινε? Του λέω, λέει ο αρχιμαντρίτης, αυτή είναι πολύ μακριά, μπορείτε εσείς να μας πείτε τίποτα? Και τι έκανες? Του λέω, τους είπα, λέει, ακούγανε τα παιδιά με ανοιχτό το στόμα. Οι νέοι θέλουν να μάθουν. Κατάπληκτοι. Που ένας άνθρωπος που ήταν μπροστά τους είχε ζήσει τέτοιες καταστάσεις, είχε δει τέτοια πράγματα, είχε ακούσει τέτοια μυστήρια, τον κοίταζα, πήγα να του πω, δεν μου τα λες και εμένα, αλλά δεν είπα για να μην τον σταματήσω. Και του λέω, τι έγινε? Χάρηκα, λέει, για το ωφέλη σε κόσμο. Μπράβο, λέω, να συνεχίσεις να το κάνεις. Δεν πρόκειται, μου λέει. Γιατί? Εγώ περίμενα να μου τα πει και εμένα. Γιατί? Έλειψα για λίγο, έπρεπε να πάω να ετοιμάσω κάτι κεράσματα, έλειψα για κανένα τέταρτο. Γυρνάω και είδε τους νεαρούς κατενθουσιασμένους να συζητάνε, συνεπαρμένοι. Χάρηκα, λέει. Κοίταξε πώς ωφελήθηκαν από αυτά που άκουσα. Πάω κοντά και ως πάω ο Άρης, θύρα 4, τα μυαλιά στα κάγκελα. Είχαν ξεχάσει τι είχαν ακούσει πιο πριν. Δεν μιλάγανε για αυτά που ακούσανε. Μιλάγανε για τον ΠΑΟΚ και για τον Άρη. Κατάλαβα, λέει, ότι ό,τι είπα πήγανε χαμένα. Δεν πρόκειται να ξαναπώ τίποτα. Δεν ξέρω τι κάνει τώρα, αν έχει ξαναμιλήσει ή αν τηρεί το Δύση εξαμαρτίνου κανδρό σοφού, αλλά εγώ δεν τον έχω ρωτήσει. Πάντα θα υπάρχουν Άγιοι. Πάντα. Και οι απλοί άνθρωποι πάντα θα τους καταλαβαίνουν. Εμείς οι έξυπνοι μένουμε με την εξυπνάδα μας. Μου λέγε ένας υποτακτικός του Αγίου Πορφυρίου. Νομίζετε, γέροντα, ότι καταλαβαίναμε ποιον άνθρωπο είχαμε δίπλα μας? Παλαβιάριδες ήμασταν όλοι, τον εσκάγαμε. Μου ήρθε να του πω, και εμείς το ίδιο, δεν έχουμε την απλότητα που είχαν αυτοί οι άνθρωποι. Και αυτός ο γέροντας θα μπορούσε, εντάξει, αυτά τα παιδιά δεν καταλάβανε τι θησαυρός τους αποκαλύφθηκε, τι πύλη ουράνια άνοιξε, τι ήταν αυτά που ακούσανε. Αλλά άλλοι δεν θα μπορούσαν να τα δεχτούν, να τα καταλάβουν. Αυτός φαίνεται στεναχωρέθηκε, σου λέει μη γίνουμε αιτία και αμαρτάνουνε με το να τα απορρίπτουνε, και δεν λέει τίποτα. Έτσι είχα θυμώσει και με έναν
μεγάλο μοναχό της Μονής Φιλοθέου, ο οποίος επιμελήθηκε το βιβλίο έκφρασης μοναχικής εμπειρίας του Αγίου Ιωσήφ του Ησυχαστή, ο πατήρ Λουκάς, βιβλιοθηκάριος της Φιλοθέου, σοφός άνθρωπος, απίστευτα πράγματα που είχε ζήσει, δεν είπε τίποτα. Και λέω, γιατί να τα πάρει μαζί του? Μπορούσε να τα γράψει και ας δημοσιευτούν μετά το θάνατό του. Δεν ξέρεις γιατί σιωπά ο καθένας και δεν ξέρεις και γιατί μιλάει ο καθένας. Κάποιοι άγιοι μιλάνε, λένε ωραία σοφά πράγματα, κάποιοι άλλοι παρασύρονται, δεν λένε σοφά πράγματα, καλύτερα να γίνουμε απλοί, όπως ήταν ο Εφραίμ της Αριζώνας, ο Παΐσιος και ο Πορφύριος. Αλλά πώς θα γίνουμε? Ο Θεός μας έχει πλάσει έτσι. Κάποιοι άνθρωποι είναι σκληροί, κάποιοι άνθρωποι, λέει ο Άγιος Ιάννης της Κλίμακος, τείνουν ποτάμια δακρύων. Ο Θεός μας έχει κάνει έτσι. Κάποιοι άλλοι στάζει η καρδιά τους αίμα για να τρέξει ένα δάκρυ από τα μάτια τους. Αλλά λέει ο Άγιος Ιωάννης, αυτό το ένα δάκρυ βαραίνει ενώπιον του Θεού περισσότερο από τα ποτάμια δακρύων των άλλων, είναι με το παραμικρό που κλαίνε εύκολα. Ο κάθε ένας θα γίνει Άγιος όπως είναι, με το χαρακτήρα που έχει. Δεν υπάρχει λόγος να αλλάξουμε και να γίνουμε κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό έχουμε και Αγίους που ήταν πολεμιστές, έχουμε Αγίους που ήταν αναχωρητές, έχουμε Αγίους κοινωνικούς μέσα στον κόσμο. Έχουμε τον Παπα Εφραίμ τον Κατουνακιώτη που λέει αλίμονος τον μοναχό που θα γίνει το όνομά του γνωστό στην Αθήνα και δεν άνοιγε την πόρτα του σε κανέναν, μόνο στα γεράματά του δέχτηκε κανένα δυο υποτακτικούς. Δεν άνοιγε την πόρτα του σε κανέναν. Απ' την άλλη μεριά ο γέροντάς μου και ο Άγιος Παΐσιος δεν κλείνανε ποτέ την πόρτα τους. Η πόρτα τους και η αγκαλιά τους ήταν ανοιχτές για όλο τον κόσμο. Είναι και θέμα χαρακτήρος. Δεν υπάρχει λόγος επειδή αγωνιζόμαστε να γίνουμε χριστιανοί να παρασταίνουμε ότι γίναμε κάτι άλλο. Είμαστε αυτοί που είμαστε. Έχουμε τον Άγιο Σιμεών, τον νέο θεολόγο. Ο Άγιος των δακρύων. Να κλαίει. Παράδεισε και εμένα χτισμένε και για την Εύα χλισμένε και να τα κλάματα που σε έχασα και να κλαίει. Ο Άγιος των δακρύων. Απ' την άλλη μεριά έχουμε τον Άγιο Σεραφείμ του Σάροφ. Χριστός ανέστη χαρά μου. Χριστός ανέστη χαρά μου. Καλοκαίρι ήταν, Χριστούγεννα ήταν, μέσα στην τρελή χαρά αυτός. Χριστός ανέστη χαρά μου. Άγιος ένας, Άγιος κι ο άλλος. Δεν υπάρχει λόγος να αλλάζουμε τη συμπεριφορά μας για να πείσουμε τον εαυτό μας ότι γίναμε διαφορετικοί. Μέσα μας θα αλλάξουμε, όχι εξωτερικά. Γι' αυτό ακριβώς και η Ορθόδοξη Εκκλησία ποτέ δεν επιβράβευε τον χριστιανό που φαίνεται εξωτερικά σαν χριστιανός. Με τη ζωή σου θα δείξεις ότι είσαι χριστιανός. Μου λέει ένας παπάς μέσα στο Ηρώ. Τον βλέπετε πάτερ, έναν άλλον παπά. Ο άλλος παπάς είχε τα χέρια ενωμένα, είχε γύρει το κεφάλι του, το είχε σκύψει, το είχε γύρει και μου λέει ο παπάς ο οποίος μου μίλαγε. Αυτός πριν χειροτονηθεί ήταν φυσιολογικός. Στεκόταν με το κεφάλι όρθιο. Από τη μέρα που χειροτονήθηκε, λέει, τον βάρεσε η πνευματικότητα της ιεροσύνης στο κεφάλι, του στράβωσε το κεφάλι, το ρίξε και κάτω και κουμπώνει και τα χέρια του έτσι. Δεν χρειάζονται τέτοιες φιγούρες θρησκευτικές. Να είσαστε απλοί. Να είσαστε αυτό που είσαστε. Ο Χριστός δεν κοιτάζει ούτε τι ρούχα φοράς, ούτε τι μαλλιά έχεις, τι γίνεται μέσα στο μυαλό σου και μέσα στην καρδιά σου κοιτάζει. Άλλο τώρα, αν με τα ρούχα που φοράς προκαλείς, μην το πάμε αλλού. Αλλά όχι να νομίζουμε ότι άμα έχουμε μία φούστα που την πατάμε, είμαστε πιο καλές χριστιανές από την άλλη που η φούστα φτάνει μέχρι τη γάμπα.